Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο εργαστήριο ενσωματωμένων συστημάτων, το αντικείμενο με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα και το οποίο περιγράφεται στην τρίτη εκφώνηση των εργαστηριακών ασκήσεων, είναι οι χρονομετρητές, για τους οποίους έχουμε μιλήσει στη θεωρία και για τους οποίους θα κάνω μια πολύ σύντομη εισαγωγή πριν μελετήσουμε τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά των ακροδεκτών που υπάρχουν στον μικροελεγκτή MK70F1 1μ0. Ξεκινώντας λοιπόν από μια πολύ γενική εισαγωγή στους χρονομετρητές, μπορούμε να πούμε ότι η καρδιά τους είναι ένας μετρητής, ένας counter, ο οποίος σαν κύρια είσοδο θα θεωρήσουμε ότι έχει ένα ρολόι και σαν έξοδο νη ακροδέκτες, όμικρον 0, όμικρον 1 μέχρι όμικρον νη πλην 1. Ας υποθέσουμε ότι αρχικά οι ακροδέκτες εξόδου έχουν όλοι τιμή 0. Και ας παρακολουθήσουμε τους παλμούς ρολογιού, υποθέτοντας ότι ο πρώτος παλμός ρολογιού έρχεται αυτή εδώ τη χρονική στιγμή. Αυτό αναγκάζει την έξοδο του μετρητή να αλλάξει και να γίνει άσο στο τελευταίο λιγότερο σημαντικό bit. Όταν έρθει δεύτερος παλμός ρολογιού, η έξοδος του μετρητή αλλάζει, ώστε τα δύο τελευταία bit να είναι 1-0 και γενικά κάθε χρονική στιγμή, όταν έρχεται ένας παλμός, η έξοδος του μετρητή αυξάνεται κατά 1, ώστε κάθε φορά η έξοδος να αναπαριστά στο διαδικό σύστημα το πλήθος των παλμών που ήρθαν από τη στιγμή που αρχικοποιήσαμε το σύστημα. Όταν η έξοδος του μετρητή φτάσει τη μέγιστη τιμή του, που η μέγιστη τιμή είναι 2 εις την νη πλην 1, τότε το σύστημα υπερχειλίζει, η έξοδος επανέρχεται στο 0 και αρχίζει η μέτρηση από την αρχή. Ένας τέτοιος μετρητής ονομάζεται up counter γιατί μετράει προς τα πάνω. Εάν σε κάθε παλμό ρολογιού η μέτρηση μειώνονταν κατά 1, η έξοδος μειώνονταν κατά 1, τότε ο μετρητής θα λέγονταν down counter. Εάν την είσοδο ρολογιού τη συνδέσουμε με έναν ταλαντωτή σταθερής συχνότητας και περίοδου, τότε είναι φανερό ότι εξετάζοντας την έξοδο του μετρητή, σποραδικά την έξοδο του μετρητή, θα μπορούσαμε, αφαιρώντας τις ενδείξεις που διαβάζουμε, να εξάγουμε συμπεράσματα στο πόσος χρόνος έχει μεσολαβήσει μεταξύ διαδοχικών διαβασμάτων της εξόδου. Σε αυτή την περίπτωση λέμε ότι το σύστημα δουλεύει ως μετρητής, ως χρονιστής, timer. Αντίθετα, εάν η είσοδος ρολογιού είχε συνδεθεί, για παράδειγμα, στην έξοδο ενός αισθητήρα και αυτός μπορεί να έδινε έναν παλμό σήμερα, 2 παλμούς μεθαύριο και γενικά παλμούς με ακαθόριστη περίοδο και συχνότητα, τότε αυτό που θα μετρούσε αυτό το σύστημα θα ήταν γεγονότα και η κατάσταση λειτουργίας του ονομάζεται counter. Επειδή συνήθως αυτά τα περιφερειακά κυκλώματα στους μικροελεγκτές μπορούν να λειτουργήσουν είτε στη μία είτε στην άλλη κατάσταση, ονομάζονται timer παύλα counters ή στα ελληνικά χρονομετρητές ή χρονιστές παύλα μετρητές, αν θέλετε. Ο χρόνος, όπως έχουμε πει στη θεωρία, που μεσολαβεί έως ότου συμβεί μία υπερχείληση, είναι στη χειρότερη περίπτωση όπου ταφ είναι η περίοδος του ρολογιού εισόδου. Εάν θέλουμε το σύστημά μας να το χρησιμοποιήσουμε σε κατάσταση χρονιστή και θέλουμε να μετρήσουμε χρονικά διαστήματα που υπερβαίνουν αυτό το όριο, τότε έχουμε δύο τρόπους να χειριστούμε τις περιπτώσεις αυτές. Ο ένας τρόπος είναι να έχουμε κάποια ένδειξη του πόσες φορές έχει συμβεί υπερχείληση. Για παράδειγμα, εάν γνωρίζω ότι έχει συμβεί υπερχείληση νη όμικρον φορές και η τρέχουσα τιμή του counter είναι C, τότε ο συνολικός χρόνος που έχει μεσολαβήσει από την πρώτη αρχικοποίηση στο 0 του συστήματος μπορεί να υπολογιστεί ως εξής. Νη 0 οι υπερχειλήσεις επί 2 εις την νη επί ταφ ο χρόνος που μεσολαβούσε από την τιμή 0 μέχρι το να συμβεί η υπερχείληση, συν
η C παλμή που διαβάζουμε τώρα στην έξοδο, επί την περίοδο του ρολογιού, και όλος αυτός ο χρόνος είναι εκείνος που έχει μεσολαβήσει. Το να κρατάμε όμως λογαριασμό πόσες φορές έχει συμβεί υπερχείληση δεν είναι πάντα κάτι εύκολο ή μπορεί να μην χρειάζεται εάν τα χρονικά διαστήματα ξέρουμε συγκεκριμένα μέσα σε ποια όρια κυμαίνονται. Αν λοιπόν θέλουμε απλά να επεκτείνουμε το χρόνο μέσα στον οποίο θα συμβεί μια υπερχείληση, μπορούμε στην είσοδο του χρονομετρητή να χρησιμοποιήσουμε έναν διαιρέτη συχνότητας που ονομάζεται prescaler. Ο prescaler κάνει μια διαίρεση συχνότητας που συμβολίζεται 1/2 εις την PS, θα ονομάσω τη δύναμη στον ονομαστή. Τι σημαίνει αυτός ο συμβολισμός? Σημαίνει ότι για κάθε 2 εις την PS παλμούς εισόδου στην είσοδο του prescaler, στην έξοδο του prescaler δίνει έναν παλμό. Δείτε αυτό για την περίπτωση που είχαμε έναν prescaler 1/4. Εάν η είσοδος ήταν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 παλμοί κλπ, ο prescaler θα έβγαζε έναν παλμό για κάθε 4 παλμούς εισόδου. Μπορεί να φανταστείτε εύκολα ότι ο χρόνος που χρειάζεται για να συμβεί μια υπερχείληση, εάν χρησιμοποιηθεί prescaler, επεκτείνεται και πολλαπλασιάζεται επί 2 εις την PS. Το ζήτημα είναι ότι ναι μεν κερδίζουμε επειδή επεκτείνουμε το χρόνο στον οποίο μπορεί να συμβεί κάποια υπερχείληση, χωρίς να χρειάζεται ίσως να μετράμε πόσες φορές έχουν συμβεί υπερχειλήσεις για να μετρήσουμε μεγάλα διαστήματα. Εν τούτοις, το μειονέκτημα της χρήσης μεγάλου prescaling είναι ότι χάνουμε σε ακρίβεια. Και αυτό μπορεί να το δείτε εάν είχαμε για παράδειγμα σκοπό να μετρήσουμε 2 γεγονότα που απέχουν μια τέτοια απόσταση μεταξύ τους. Εάν είχαμε χρησιμοποιήσει το αρχικό ρολόι κατευθείαν στην είσοδο του μετρητή χωρίς prescaling, προφανώς σε αυτές τις 2 χρονικές στιγμές η έξοδος του counter θα είχε διαφορά 2 ή τουλάχιστον θα είχαμε κάποια διαφορά στην τιμή, άρα θα μπορούσαμε να διακρίνουμε την απόσταση αυτών των 2 χρονικών στιγμών. Αντίθετα, εάν είχαμε χρησιμοποιήσει το prescaling 1/4 που βλέπετε στο παράδειγμα, η έξοδος του μετρητή εδώ και εδώ δεν μεταβάλλεται, επομένως δεν θα μπορούσαμε να διακρίνουμε πόση απόσταση έχει αυτό το χρονικό διάστημα. Στη θεωρία επίσης έχουμε μιλήσει και για τις δυνατότητες που έχουν οι χρονομετρητές να υποστηρίζουν τις λειτουργίες input capture για καταγραφή χρονικών στιγμών που έγιναν κάποια γεγονότα σε εισόδους ή τα output compares, τα οποία είναι προγραμματισμοί κάποιων γεγονότων πάνω σε ακροδέκτες στο μέλλον. Αυτά, το input capture και το output compare, θα τα εξετάσουμε μετά από 2 εργαστήρια. Κατά την έξοδο του ο χρονομετρητής, όταν υπερχειλίζει, υπάρχει δυνατότητα να προκαλεί διακοπή, interrupt. Στο σημερινό εργαστήριο δεν θα εξετάσουμε την περίπτωση που παράγεται interrupt. Αυτό θα είναι το αντικείμενο του επόμενου εργαστηρίου, για να δούμε και με αφορμή έναν χρονομετρητή πώς γίνεται η διαχείριση των διακοπών στον ΜΚ70 FN1μ0. Οπότε, σήμερα θα πάμε να εξετάσουμε καταρχάς τα βασικά χαρακτηριστικά των χρονομετρητών που υποστηρίζει το αναπτυξιακό σύστημα που χρησιμοποιούμε στο εργαστήριο και να δούμε ένα πρώτο απλό παράδειγμα πώς μπορούμε να κάνουμε ένα LED να αναβοσβήνει κάθε φορά που συμβαίνει υπερχείληση σε έναν από τους χρονομετρητές που θα εξετάσουμε. Στη διαφάνεια αυτή, που είναι η τρίτη σελίδα από την τρίτη εκφώνηση, απαριθμούνται οι διαφορετικοί τύποι χρονομετρητών που υπάρχουν στο μικροελεκτή τον οποίο χρησιμοποιούμε και οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιηθούν για διαφορετικούς λόγους κάθε φορά. Για παράδειγμα, ο Programmable Delay Block, όπως βλέπετε στη σύντομη περιγραφή που υπάρχει, χρησιμοποιείται
μαζί με τους μετατροπής αναλογικού σήματος σε ψηφιακό ή ψηφιακού σήματος σε αναλογικό. Όπως γνωρίζετε, όταν έχουμε ένα αναλογικό σήμα στην είσοδο, για να μπορέσουμε αυτό να το μετατρέψουμε σε ψηφιακό, πρέπει το σύστημα αυτό να δειγματοληπτηθεί σε ίσα χρονικά διαστήματα που απέχουν μεταξύ τους, για παράδειγμα, μία απόσταση TAF-S, sampling. Ένας τέτοιος μετρητής όπως ο PDB μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να καθορίζει αυτά τα διαστήματα που μεσολαβούν μεταξύ διαδοχικών δειγματοληψιών. Το ίδιο μπορεί να αξιοποιηθεί και από έναν digital to analog converter. Ο δεύτερος τύπος χρονομετρητή, που είναι και αυτός τον οποίο θα χρησιμοποιήσουμε στα εργαστήρια, είναι ο Flex Timer Module, ο οποίος είναι ένας απλός χρονομετρητής που όμως συν της άλλης υποστηρίζει και τις λειτουργίες Input Capture και Output Compare, για τις οποίες μίλησα νωρίτερα. Ο Periodic Interrupt Timer είναι ένας απλός χρονιστής που μπορεί να παράγει διακοπές για να υποβοηθήσει τη διαδικασία της απευθείας προσπέλασης μνήμης. Ο Low Power Timer μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν ρολόι με ένδειξη δευτερολέπτων, λεπτών και ώρας, δηλαδή ένα ρολόι πραγματικού ημερήσιου χρόνου. Ο Real-Time Clock έχει το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό ότι τροφοδοτείται από ξεχωριστή τροφοδοσία και αν θέσουμε σε κατάσταση sleep, σε κατάσταση απενεργοποίησης για μείωση της κατανάλωσης ρεύματος τον υπόλοιπο επεξεργαστή, αυτό συνεχίζει να τροφοδοτείται με ρεύμα, οπότε δεν σταματάει η μέτρηση που μπορεί να κάνει. Τέλος, υπάρχουν και δύο watchdog timers, των οποίων η χρήση είναι πολύ συχνή σε όλους τους μικροελεγκτές και η αρχή λειτουργίας τους είναι η εξής. Κάθε watchdog timer αρχικοποιείται σε μία μέγιστη τιμή, η οποία μειώνεται σταδιακά και πρέπει μέσα στον κώδικα του ο χρήστης περιοδικά και πριν φτάσει η τιμή του watchdog timer στην τιμή 0, να τον ξανααρχικοποιήσει, γιατί αν δεν κάνει αυτή την αρχικοποίηση πάλι και ο watchdog timer φτάσει στην τιμή 0, τότε προκαλείται επανεκκίνηση όλου του συστήματος, γίνεται reset δηλαδή. Πού μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτή η ιδιότητα των watchdog timers? Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να αποφύγουμε deadlocks στις εφαρμογές τις οποίες αναπτύσσουμε. Για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε ένα ατέρμονο loop, όπως έχουμε σε όλα τα ενσωματωμένα συστήματα, το οποίο όμως το γνωρίζουμε και περιοδικά μέσα στο ατέρμονο loop φροντίζουμε να πηγαίνουμε πριν φτάσει στη χρονική, στην τιμή 0 ο watchdog timer, πηγαίνουμε και τον ξαναρχικοποιούμε. Εάν όμως υπάρχει ένας βρόγχος ο οποίος κανονικά δεν είναι ατέρμονος και κανονικά θα έπρεπε να τερματίζεται μέσα σε ένα προβλέψιμο χρονικό διάστημα και εφόσον για αυτόν τον βρόχο ισχύσει μία συνθήκη που τον οδηγήσει σε μία ατέρμονη επανάληψη, σε ένα deadlock δηλαδή, τότε προφανώς δεν θα έχουμε την ευκαιρία να αρχικοποιήσουμε τον watchdog timer, αυτός θα φτάσει την τιμή 0, θα προκαλέσει reset σε όλο το σύστημα και τουλάχιστον το σύστημα θα επαναρχικοποιηθεί. Μπορεί να μην βγει με ομαλό τρόπο από τον ατέρμονο βρόχο, αλλά τουλάχιστον δεν θα μείνει και σε ένα deadlock από το οποίο δεν θα μπορεί να βγει αλλιώς. Εστιάζοντας λοιπόν στον FTM χρονομετρητή, θα δούμε το block διάγραμμα της αρχιτεκτονικής του, το οποίο βέβαια έχει πολλές λεπτομέρειες για τις οποίες δεν θα επιμείνουμε. Εγώ αυτό που θα ήθελα να προτείνω είναι να παρατηρήσετε ότι τα ονόματα μέσα στα παραλληλόγραμμα αντιπροσωπεύουν είτε ονόματα ολόκληρων καταχωρητών, είτε ονόματα πεδίων καταχωρητών. Επίσης, μπορούμε να διακρίνουμε κάποια από τα βασικά μπλοκ τα οποία χρησιμοποιήσαμε νωρίτερα στον πίνακα, όπως για παράδειγμα ότι η καρδιά του μετρητή του συστήματος είναι αυτό το μπλοκ, ο FTM counter, το οποίο η είσοδος μπορεί να περάσει μέσα από έναν prescaler. Ο δε prescaler βλέπετε ότι έχει όλες τις διαιρέσεις με δυνάμεις του 2 που ξεκινάνε από το 1 μέχρι το 128. Και αυτές είναι 8
αυτοί οι διαφορετικοί τύποι prescaling που μπορούν να γίνουν είναι 8 διαφορετικοί συνδυασμοί ουσιαστικά. Ο συνδυασμός λοιπόν, ο κάθε ένας λοιπόν από τους συνδυασμούς αυτούς, για να περιγραφεί εφόσον είναι 8 στο σύνολο οι συνδυασμοί, αρκούν 3 bit. Πράγματι, το πεδίο PS που βλέπετε να ελέγχει τον prescaler, όπως θα δούμε παρακάτω, είναι ένα πεδίο των 3 bit που ανάλογα με την τιμή που δίνουμε, αυτό που ουσιαστικά κάνει είναι να ορίζει το σε ποια δύναμη θα υψωθεί το 2, ώστε να προκύψει το συγκεκριμένο prescaling. Για παράδειγμα, εάν θέλουμε να ορίσουμε ένα prescaling 1/16, το 16 γράφεται σαν δύναμη του 2, 2 στην τετάρτη, άρα παίρνουμε το 4 που είναι ο εκθέτης και το κάνουμε διαδικό αριθμό. Το 4 στο διαδικό σύστημα είναι το 1, 0, 0 και είναι αυτή η τιμή την οποία πρέπει να αποθηκεύσουμε στο πεδίο PS για να ορίσουμε ένα τέτοιο prescaling. Η είσοδος του prescaler βλέπετε ότι μπορεί να είναι ρολόγια ή εξωτερικοί ακροδέκτες διαφόρων τύπων. Αυτό το τμήμα θα το περιγράψουμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια στο ερχόμενο εργαστήριο για να εξετάσουμε και να σταθούμε περισσότερο στα βασικά χαρακτηριστικά του ίδιου του μετρητή και όχι των τύπων ρολογιού που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Το μόνο που μπορούμε να αναφέρουμε εδώ, επειδή θα το συναντήσουμε στον κώδικα που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα, είναι ότι για την επιλογή ενός συγκεκριμένου ρολογιού χρησιμοποιείται ένα πεδίο που ονομάζεται Clock Select, CLKS, και το οποίο θα δείτε ότι του δίνουμε τιμή 1, απλά και μόνο για να διαλέξουμε το κατάλληλο ρολόι από τις επιλογές που έχουμε. Ο FTM Counter συνεργάζεται και ελέγχεται στενά από 2 καταχωρητές, τον καταχωρητή CNT In και τον καταχωρητή Mod. Για να δούμε γραφικά την λειτουργία ενός χρονομετρητή, καθώς αυτός αυξάνεται, καθώς η τιμή του αυξάνεται μέχρι μια μέγιστη, συμβαίνει υπερχείληση και ξαναρχίζει από την αρχή. Κανονικά, σε έναν 16-μπιτο μετρητή όπως είναι ο FTM, τον οποίο θα εξετάσουμε στο σύστημά μας, θα έπρεπε οι τιμές να ξεκινάνε από 0, να φτάνουν μέχρι μια μέγιστη τιμή που για 16 bit είναι το F και μετά την υπερχείληση να ξεκινάμε πάλι από το 0. Οι FTM καταχωρητές και μετρητές του συστήματος της Freescale που χρησιμοποιούμε δίνουν τη δυνατότητα η μέτρηση να μην αρχίζει από το 0, αλλά από τον αριθμό που ορίζει ο καταχωρητής CNT In. Και να φτάνουν όχι μέχρι το FFF, αλλά ίσως μια μικρότερη τιμή που καθορίζεται από τον καταχωρητή Mod. Επομένως, μπορούμε να περιορίσουμε το ελάχιστο και το μέγιστο στη μέτρηση που θα κάνει ο χρονομετρητής μας, ορίζοντας κατάλληλα την τιμή του CNT In και του Mod. Συνολικά μπορούμε να πούμε ότι οι καταχωρητές που θα συναντήσουμε για τον προγραμματισμό των χρονομετρητών στο αναπτυξιακό μας σύστημα είναι της μορφής FTM N κάτω παύλα Status and Control. Το N δηλώνει ότι δεν υπάρχει ένας FTM καταχωρητής μόνο. Υπάρχουν 4 καταχωρητές. 4 χρονομετρητές μάλλον. Υπάρχει ο FTM 0, 1, 2 και ο FTM 3. Για κάθε έναν από αυτούς τους χρονομετρητές υπάρχει διαφορετικός status and control καταχωρητής, παρότι όλοι έχουν κοινή δομή. Ο επόμενος είναι ο FTM Ni κάτω παύλα CNT. Αυτός ο καταχωρητής, όταν τον διαβάζουμε, μας απεικονίζει την τρέχουσα τιμή και την τρέχουσα έξοδο του μετρητή. Όπως είπαμε ήδη, υπάρχει ο CNT In που καθορίζει από πού θα ξεκινάει η μέτρηση και ο FTM N Mod που καθορίζει πού θα τελειώνει η μέτρηση. Πεδία όπως
το prescaling, το clock select και διάφορα άλλα ανήκουν όλα σε αυτόν εδώ τον καταχωρητή, που είναι ο status και control καταχωρητής και το οποίο τα χαρακτηριστικά θα περιγράψουμε αμέσως μετά. Βλέπετε λοιπόν ότι ο mod και ο CNT καταχωρητής ελέγχουν το χρονομετρητή FTM. Βλέπετε επίσης δύο άλλα πεδία που θα τα συναντήσουμε, το Timer Overflow Interrupt Enable και Timer Overflow Flag. Αυτά τα πεδία θα τα αξιοποιήσουμε κυρίως στο επόμενο εργαστήριο, εάν θέλουμε να επιτρέψουμε διακοπές κατά την υπερχείληση του χρονομετρητή, οπότε σε αυτή την περίπτωση το Timer Overflow Interrupt Enable θα το κάνουμε 1. Και για να ελέγξουμε μετά αν κάποιο interrupt συνέβη λόγω υπερχείλησης του συγκεκριμένου χρονομετρητή, θα πάμε να διαβάσουμε το Timer Overflow Flag. Τα υπόλοιπα πεδία καταχωρητών δεν μας αφορούν αυτή τη στιγμή. Επίσης, αν μετακινηθούμε λίγο πιο κάτω στο σχήμα, θα δούμε ότι ο κάθε ένας από τους FTM χρονομετρητές συσχετίζεται με έναν αριθμό καναλιών, που τα κανάλια μπορεί να είναι από 2 έως 8. Συγκεκριμένα, για τον FTM0 και τον FTM3 υπάρχουν 8 κανάλια. Για τον FTM2 και τον FTM1 υπάρχουν 2 κανάλια. Τα 2 λοιπόν έως 8 κανάλια που έχει ο κάθε ένας από τους χρονομετρητές FTM σχηματίζουν μεταξύ τους ζεύγη. Γιατί για κάποιες λειτουργίες που μπορεί να επιτελέσει αυτός ο χρονομετρητής χρειάζονται ζεύγη καναλιών. Θα ήθελα να μην ασχοληθείτε με παραπάνω λεπτομέρειες όσον αφορά τα κανάλια, παρά μόνο να συνδέσετε τις λειτουργίες input capture και output compare, που όπως σας είπα θα εξετάσουμε στο μεθεπόμενο εργαστήριο, με ένα διαφορετικό κανάλι. Για παράδειγμα, για τον FTM0 που έχει 8 κανάλια, θα μπορούσαμε να ορίσουμε μέχρι 8 διαφορετικές output compare λειτουργίες, δηλαδή να προγραμματίσουμε μέχρι 8 διαφορετικά γεγονότα σε ακροδέκτες εξόδου του μικροελεγκτή. Αλλά προς το παρόν αγνοήστε αυτό το σχήμα, μια και όπως σας είπα δεν θα ασχοληθούμε στο σημερινό εργαστήριο. Στον προγραμματισμό του χρονομετρητή που θα δούμε σήμερα, θα συναντήσουμε έναν καταχωρητή με όνομα που έχουμε συναντήσει και στο παρελθόν, SCGC. Σε προηγούμενες ασκήσεις έχουμε δουλέψει με τους καταχωρητές, με τον καταχωρητή SCGC 5. Και για ποιο λόγο είχαμε χρησιμοποιήσει τον SCGC 5, γιατί σε κάποια πεδία του μπορούσαμε να ενεργοποιήσουμε τα ρολόγια των περιφερειακών κυκλωμάτων που είχαμε σκοπό να χρησιμοποιήσουμε. Για παράδειγμα, σε προηγούμενες εργασίες χρησιμοποιήσαμε το port A, D και E. Την ενεργοποίηση των ρολογιών για αυτά τα 3 περιφερειακά κυκλώματα είχαμε αντίστοιχα πεδία όχι στον SCGC 6 αλλά στον SCGC 5. Τώρα χρησιμοποιούμε τον SCGC 6, μπορεί και τον SCGC 5, επειδή υπάρχει τρόπος να ελέγξουμε την ενεργοποίηση ή την ενεργοποίηση των FTM0 και των FTM1. Και επαναλαμβάνω, η ενεργοποίηση και απενεργοποίηση έχει να κάνει με το αν επιτρέπουμε το ρολόι τους ή το απαγορεύουμε. Εφόσον είπαμε ότι FTM χρονομετρητές υπάρχουν 4 σύνολο, βλέπετε ότι δεν βλέπουμε ονόματα για τον FTM2 και FTM3, πράγμα που σημαίνει ότι τα δικά τους ρολόγια δεν ελέγχονται από τον SCGC 6, αλλά από κάποιον άλλον SCGC. Δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή ποιον, θα μπορούσε να είναι ο SCGC 7 ή ο SCGC 4 ή κάποιος άλλος, τον οποίο μπορούμε να βρούμε εύκολα ψάχνοντας από το εγχειρίδιο. Ο επόμενος καταχωρητής έχει πεδία για τα οποία έχουμε ήδη μιλήσει. Είναι ο Status and Control για κάθε FTM χρονομετρητή, του οποίου τα περισσότερα bit βέβαια από τα 32 δεν χρησιμοποιούνται. Υπάρχουν όμως τα 2 bit που ελέγχουν τις διακοπές, τα interrupts, δηλαδή το Timer Overflow Interrupt Enable και το Timer Overflow Flag. Υπάρχει η επιλογή του ρολογιού που σας είπα ότι θα χρησιμοποιήσουμε σταθερά την τιμή 1, γιατί βολεύει αυτό το ρολόι για το πολύ απλό προγραμματάκι και την πολύ απλή εφαρμογούλα που θα χρησιμοποιήσουμε.
Ενώ στη θέση του PS είπαμε ότι ορίζουμε έναν διαδικό αριθμό που είναι στην πραγματικότητα η δύναμη του 2 που χρησιμοποιείται στο prescaling που θέλουμε να κάνουμε. Με βάση λοιπόν αυτά μπορούμε να πάμε στο project, το οποίο έχει δημιουργηθεί σύμφωνα με τις οδηγίες της άσκησης και να δούμε τις εντολές οι οποίες χρησιμοποιούνται. Αγνοήστε την πρώτη εντολή, γιατί αυτή αφορά το πώς ορίζουμε το ρολόι που θα δώσει είσοδο στον χρονομετρητή. Είναι κάτι που θα το εξηγήσουμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια στο επόμενο εργαστήριο. Όμως, οφείλω να αναφέρω ότι ο ορισμός και ο κώδικας αυτής της λειτουργίας έχει γίνει σε ένα αρχείο που ονομάζεται μέσα στο φάκελο Sources MCGC, καθώς και ένα header αρχείο με την κατάληξη H. Το τι περιέχει το κάθε αρχείο, η εκφώνηση της άσκησης σας το δίνει, δεν θα το αναλύσουμε σε αυτό το σημείο. Απλά το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι αν θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο C-source file ή ένα C-header file, μπορούμε πάνω στον κατάλογο sources με δεξίπληκτρο του ποντικού να ζητήσουμε new και να επιλέξουμε C-source file δίνοντας για παράδειγμα το όνομα του αρχείου μας με κατάληξη C ή C-header file με κατάληξη .h. Αφήνουμε λοιπόν αυτή την κλίση ρουτίνας που καθορίζει το ποιο ρολόι θα χρησιμοποιήσουμε στο χρονομετρητή μας. Ακολουθούν δύο εντολές που δίνουν τιμές στους καταχωρητές SCGC 5 και 6. Αναλυτικά είδαμε στο προηγούμενο εργαστήριο ποια πεδία και με ποιο τρόπο παίρναν τιμή 1 για να πάρουν ρολόι, για παράδειγμα το port A και το port D, όπως θέλουμε στο σημερινό παράδειγμα. Ενώ σήμερα για πρώτη φορά χρησιμοποιούμε και τον καταχωρητή SCGC 6 που είδαμε νωρίτερα, του οποίου θέλουμε απλά το bit που ελέγχει το ρολόι του FTM 0 χρονομετρητή να γίνει 1. Και γι' αυτό του δίνουμε αυτή τη μάσκα. Τα δύο LED και το διακόπτη που αρχικοποιούμε σε αυτό το στάδιο, στην πραγματικότητα δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε όλα. Το μόνο που θα μας χρειαστεί στην σημερινή άσκηση είναι ένα από τα δύο LED και μάλιστα συγκεκριμένα το LED που βρίσκεται στη θέση 11, το πορτοκαλί LED λοιπόν. Η εντολή αυτή έχουμε εξηγήσει σε προηγούμενα παραδείγματα ότι γράφοντας τον PDDR ορίζουμε ουσιαστικά ποιοι ακροδέκτες είναι έξοδοι και φυσικά είναι αυτοί στους οποίους έχουμε συνδέσει LED. Πηγαίνοντας παρακάτω συναντάμε τις αρχικοποιήσεις που αφορούν το σημερινό μάθημα. Από λάθος αναφέρει το σχόλιο εδώ ότι κάνουμε enable τον LP TMR0. Όχι, κάνουμε τον FTM σε αυτή την άσκηση. Οι υπόλοιπες εντολές. Η πρώτη εντολή, βλέπετε, να δίνει τιμή στο mod καταχωρητή 8FFFF. Το 8FFFF είναι ουσιαστικά σχεδόν το μισό από τη μέγιστη τιμή που θα μπορούσε να έχει ο mod. Και αυτή είναι, για παράδειγμα, το FFFF σε αυτούς τους 16-άμπιτους χρονομετρητές. Το init δεν το αρχικοποιούμε, άρα καταλαβαίνουμε ότι αυτό που ορίζουμε αρχικά στο πρώτο παράδειγμα που θα εξετάσουμε είναι να ξεκινάει από 0 η μέτρηση, αλλά να φτάνει μέχρι το 8FFF πριν υπερχειλήσει και ξαναρχίσει από την αρχή. Στη συνέχεια, προσπελάζουμε τον status and control καταχωρητή του FTM0, του οποίου ορίζουμε το ρολόι. Δεν χρειάζεται να αναλύσουμε γιατί, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, γιατί δίνουμε τιμή 1, αλλά στη θέση του prescaler δίνουμε την τιμή 6. Κατά συνέπεια, το prescaling που έχουμε ορίσει σε αυτόν τον κώδικα είναι 1 προς 2 εις την έκτη. 2 εις την έκτη μας κάνει 64, άρα έχουμε ορίσει prescaling 1 προς 64. Είμαστε λίγο πριν το μέγιστο prescaling που θα μπορούσαμε να έχουμε ορίσει, που είναι το 1 προς 128 και το οποίο θα το δούμε σαν παραλλαγή στη συνέχεια του κώδικα. Ακολουθεί μια ατέρμονη for εντολή, μέσα στην οποία διαβάζουμε την τιμή του status and control και ελέγχουμε με μια end μάσκα
αν έχει γίνει το bit timer overflow flag. Μα πριν είπαμε ότι το timer overflow σε συνδυασμό με το timer overflow interrupt enable χρησιμοποιούνται όταν θέλουμε interrupts. Η απάντηση είναι ότι ακόμα και αν δεν ζητάμε να μας διακόψει με τη βοήθεια interrupt από το πρόγραμμα που εκτελούμε εκείνη τη στιγμή η υπερχείληση ενός χρονομετρητή, μπορούμε να ελέγχουμε το flag αυτό για να μάθουμε αν συνέβη η υπερχείληση απλά κοιτώντας το συνέχεια σε κάθε επανάληψη της for. Αυτή η μέθοδος όπου δεν χρησιμοποιούμε interrupt αλλά εξετάζουμε συνεχώς ένα flag μέσα σε ένα ανατέρμονο βρόχο ονομάζεται polling. Από τη λέξη poll, εκλέγω, επιλέγω, που είναι μία στρατηγική του πώς να ελέγχουμε κάποια πεδία, που όμως δεν είναι και η πιο εξελιγμένη και η πιο συμφέρουσα πάντα. Είναι όμως η πιο απλή. Ελέγχουμε λοιπόν συνεχώς αν το timer overflow είναι 1. Αν είναι 1, αναβοσβήνουμε το LED γράφοντας έναν άσο στον καταχωρητή port toggle output register. Θυμηθείτε από τους καταχωρητές που έχουμε περιγράψει στις παράλληλες θύρες ακροδεκτών γενικού σκοπού, όπου αν θέλουμε να αντιστραφεί η τιμή ενός ακροδέκτη, γράφουμε απλά 1 στην θέση που αντιστοιχεί στον PTOR. Μηδενίζουμε το timer overflow flag. Αυτό μπορεί και να μην είναι απαραίτητο, αλλά θα δούμε και με τα interrupts ότι πολλοί επεξεργαστές και μικροελεγκτές, έχοντας ζευγάρια διαδικών πεδίων όπως το interrupt enable και το flag ενός συγκεκριμένου interrupt, ότι όταν χτυπήσει interrupt πρέπει να ελέγξουμε όσα flags αφορούν interrupts που θα μπορούσαν να είχαν προκαλέσει την διακοπή, και όταν βρούμε ποιο flag είναι 1, καταλαβαίνουμε ποια είναι η αιτία που μας προκάλεσε τη διακοπή. Σε πολλούς μικροελεγκτές, το flag αυτό το συγκεκριμένο πρέπει εμείς μέσα από τον κώδικά μας, μόλις το διαβάσουμε, να το μηδενίσουμε. Και αυτό γίνεται γιατί, εάν δεν το μηδενίσουμε και πάμε να το ξαναδιαβάσουμε, δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι αν διαβάζουμε το ένα που βρήκαμε την προηγούμενη φορά που βρήκαμε κάποιο interrupt ή αν έχει συμβεί κάποια νέο interrupt στο μεταξύ. Πολλοί επεξεργαστές και μικροελεγκτές, για να μας διευκολύνουν, με το που διαβάζουμε ένα interrupt flag, κατευθείαν μηδενίζουν την τιμή του. Δηλαδή, διαβάζουμε την τιμή του, αλλά αν πάμε να το ξαναδιαβάσουμε, το ίδιο flag θα το βρούμε 0 τη δεύτερη φορά. Εκτός και αν έχει συμβεί επόμενο interrupt, βέβαια. Καλού κακού, εμείς μηδενίζουμε αυτό το flag εδώ για να είμαστε σίγουροι και επίσης κάνουμε κάτι που επίσης μπορεί να είναι περιττό, ξαναεπαναλαμβάνουμε την αρχικοποίηση. Για να είμαστε σίγουροι ότι δεν έχει αλλάξει κάτι από το configuration το οποίο έχουμε ορίσει αρχικά. Ας αφήσουμε λοιπόν αυτές τις ρυθμίσεις και ας μεταφράσουμε τον κώδικα πηγαίνοντας πάνω στο όνομα του project και επιλέγοντας Build Project. Εδώ, επειδή το project είναι ήδη έτοιμο, το μήνυμα που θα βγει είναι ότι δεν χρειάζεται να γίνει κάτι, δεν υπάρχουν σφάλματα και το επόμενο βήμα είναι να ξεκινήσουμε την εξφαλμάτωση με την επιλογή δεξί πλήκτρο πάνω στο όνομα του project, Debug As και επιλέγουμε την πρώτη δυνατότητα. Περιμένουμε μέχρι ότου ολοκληρωθεί η διαδικασία, η οποία υποδεικνύεται στο κάτω δεξιά μέρος της οθόνης και όταν ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, όπως θυμόμαστε, μεταφερόμαστε στην πρώτη εντολή της main, όπου θα δούμε να εμφανίζεται ένα βέλος. Και το βέλος αυτό μας δείχνει κάθε φορά ποια είναι η επόμενη εντολή που πρόκειται να εκτελεστεί. Είτε βηματικά, είτε ζητώντας να συνεχιστεί η εκτέλεση όλου του προγράμματος. Συνεχίζεται, όπως βλέπετε, η μεταφόρτωση του κώδικα και σε αυτό το σημείο βλέπετε να έχει εμφανιστεί το βέλος στην αρχή της main. Ξεκινάμε λοιπόν την εκτέλεση του προγράμματος. Δεν χρειάζεται να κάνουμε βηματική εκτέλεση, μπορούμε κατευθείαν να επιλέξουμε το resume, το οποίο, όπως θα δούμε, προκαλεί
το LED στην άκρη που είναι ουσιαστικά το πορτοκαλί LED όπως είδαμε νωρίτερα να αναβοσβήνει με έναν αρκετά γρήγορο ρυθμό. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε terminate την διαδικασία αυτή, οπότε σταματάει να αναβοσβήνει το LED και να κάνουμε δύο μικροαλλαγές στο πώς θα μπορούσαμε για παράδειγμα να κάνουμε πιο αργή το ρυθμό με τον οποίο αναβοσβήνει το LED. Ο ένας τρόπος είναι να τροποποιήσουμε το prescaling. Για παράδειγμα, τώρα έχουμε prescaling 1/64, να το κάνουμε τη μέγιστη τιμή του, 1/128, και αυτό μπορεί να γίνει αλλάζοντας το πεδίο PS και κάνοντάς το 7, ώστε να σχηματίσουμε τη δύναμη 2/7. Για να δούμε, επαναλαμβάνοντας την μετάφραση, καθώς και την εξφαλμάτωση, αν πράγματι ο ρυθμός θα έχει επιβραδυνθεί. Λογικά έχει τελειώσει η μετάφραση, μπορούμε να πάμε στην εξφαλμάτωση. Μπορούμε κατευθείαν με την επιλογή Debug. Μεταφορτώνεται ο κώδικας. Και στο σημείο αυτό μπορούμε να πιέσουμε πάλι το πλήκτρο Resume και να δούμε το LED με ποιο ρυθμό θα αναβοσβήνει τώρα. Παρατηρήστε ότι ο ρυθμός έχει επιβραδυνθεί πολύ επειδή ακριβώς αλλάξαμε το prescaling. Ένας άλλος τρόπος να επηρεάσουμε το ρυθμό με τον οποίο αναβοσβήνει το LED είναι, αφού βέβαια τερματίσω πάλι την εκτέλεση, να επιστρέψω στον κώδικα και αυτή τη φορά να προσπαθήσω να επηρεάσω τροποποιώντας όχι το prescaler, αλλά το που θα συμβαίνει το overflow, που εδώ πέρα γίνεται όταν φτάσει ο μετρητής την τιμή 8FFFF. Ας δοκιμάσω να κάνω πάλι επιτάχυνση της λειτουργίας, κατεβάζοντας αυτή την τιμή από το 8FFFF π.χ. στο 1FFFF. Ξανακάνω την μετάφραση. Έχει τελειώσει λογικά η μετάφραση και μπορούμε να προχωρήσουμε στην εξφαλμάτωση. Και πιέζοντας πάλι το πλήκτρο Resume, παρακολουθούμε πόσο γρήγορα πλέον έχει επιταχυνθεί ο ρυθμός με τον οποίο αναβοσβήνει το LED. Και σε αυτό το σημείο φτάσαμε στο τέλος του εργαστηρίου.